τώρα κάτω είναι σηκώθηκε όμως ο Καραγκούνης, το φάουλ για τον Ηρακλή. Κλείνοντας την αναφορά μας αυτή τη σύντομη για τον Γιάννη Ματζουράκη, να πούμε ότι την προπονητική του καριέρα την ξεκίνησε σε μια ομάδα πολύ κοντά εδώ στο Καφταζόγλιο, στην ομάδα στο Παπάφιο Ορφανοτροφείο στο Μελιτέα. Παίζει γρήγορα ο Πανετολικός με τον Μαρκόφσκι που ψάχνει για στήριγμα, διώχνει ο Πορτουλίδης, είχε παρακολουθήσει την κίνηση που έκανε ο Φερέιρα. Ο Βέλιος απελευθερώνει το παιχνίδι του Ηρακλή για τον Μοντέιρο, γυρίζει για να παίξει άμυνα ο Γουάρντα, τώρα Λεοζίνιο. Δεν πήγε στη Θεσσαλονίκη. Πορτουλίδης, Κυριακίδης, πάλι από τα δεξιά ο Ηρακλής, τέταρτη επίθεση που βγάζει από εκεί. Οι κόντρες, θα φτάσει μπάλα στο Πορτουλίδη, Τσιλιανίδης, Βέλιος offside. Υπόδειξη από τον βοηθό. Εδώ ο πρώτος σκόρερ του Ηρακλή. Βέλιος, μια εξαιρετική σεζόν για τον ίδιο. Βέλιος ο οποίος έχει πετύχει τα 11 από τα 24 γκολ του Ηρακλή. Η εξέλιξη του παιχνιδιού μας υποχρέωσε να σταματήσουμε κάποιες αναφορές που κάναμε σε επιλογές σε δεκάδα σε ό,τι αφορά το Πανετολικό. Για τον Πορτογάλο τερματοφύλακα τα είπαμε. Σημαντική επιστροφή ως βασικός στην ομάδα του Πανετολικού. Ο Παπουτσογιαννόπουλος είχε να παίξει στους πρώτους 11 από τις 22 Νοεμβρίου από το παιχνίδι του Πανετολικού πάλι εδώ στη Θεσσαλονίκη, στο γήπεδο του Τούμπας απέναντι στον ΠΑΟΚ, όταν είχε τραυματιστεί και είχε γίνει αναγκαστικά αλλαγή, παίρνοντας τη θέση του στο 30 Γέδα. Με σοβαρό τραυματισμό ο Παπουτσογιαννόπουλος, με ράγισμα στον Αστράγαλο, είχε μείνει όλο αυτό το διάστημα εκτός. Πανετολικός με τον Κοτρουμάνο να χτίζει μια επίθεση, με τον Μαρκόφσκι να θέλει να δώσει πάλι στον αρχηγό του Γιαννίκο Γουλμακριά. Κουτρουμάνος, ο οποίος έφτασε πάρα πολύ εύκολα κοντά στη μεγάλη περιοχή του Ηρακλή, προσπάθησε να συνεργαστεί με τον Μαρκόφσκι, πλάγιο out για τους φιλοξενούμενους. Εδώ ο Κουτρουμάνος γυρίζει πίσω όλος ο Ηρακλής εκτός από τον Βέλιο που μένει ψηλά. Συνεργάζεται με τον Πάολο, σέντρα που δεν βγήκε, Ρουμπουλάκου με το αριστερό από μακριά. Γιάννικο Γλου που αυτή τη σεζόν παίρνει τα δύο του παιχνίδια στη Super League, παλιότερα στην Καμπάλα. Ο τρίτος κατά σειρά τερματοφύλακας του Ηρακλή στη σεζόν μετά τον Βάντερσον και τον Περνής. Ο Άντερσον έχει περισσότερα παιχνίδια από όλους, με 17. Ο Βραζιλιάνος σήμερα λόγω τραυματισμού ή καλύτερα ανετοιμότητας έμεινε εκτός. Μοντέιρο διεκδικεί την μπάλα, κερδίζει τον Ρουμπουλάκου πάνω στον Παπάζογλου, το γύρισμα του Πορτογάλου. Δεύτερο κόρνερ για τον Ηρακλή. Από το 1976 ισχνή η προϊστορία αναμετρήσεων των δύο ομάδων. Δύο παιχνίδια έγιναν όλα και όλα με γηπεδόχο τον Ηρακλή και αυτά πίσω στο 1976. Μοντέιρο, η σέντρα από τον Πορτουλίδη στην αγκαλιά του Περέιρα που είχε καλή θέση. Ο Σιαμπάρης κυνήγησε την προσπάθεια του Παπουτσογιαννόπουλου. Θέλησε να πιάσει απροετοίμαστη την άμυνα του Ηρακλή, ανοργάνωτη μετά τις προωθήσεις των παικτών. Ο Πορτουλίδης τώρα πιέζει ψηλά, ο Πάολο γυρίζει στον Χαντάκια. Για τον Χαντάκια νούμερο 10 παιχνίδι στη Super League για τον ίδιο. Ένας ακόμη από τους παίκτες γενικώς των ομάδων του Super League που θα θυμούνται αυτή τη σεζόν ως αρχή καταμέτρησης παιχνιδιών στη μεγάλη κατηγορία. Λίγο πριν το φάουλ που κέρδισε ο Καραγκούνης, τώρα Κυριακίδης. Δεν μπήκαμε στη Θεσσαλονίκη. Καρασαλίδης κατεβάζει, ο Τσιλιανίδης συνεργάζεται με τον Καραγκούνη, οι δύο του Ηρακλή που είναι από τα αριστερά.
ψάχνει το Βέλιος, δυνατή παλιά, δεν θα προλάβει ο Βέλιος, ο οποίος εκτός από το σκορ είναι και αυτός που έχει τις περισσότερες τελικές ανά οποιοδήποτε άλλο για τον Ηρακλή. Για τον Πανετολικό Πήγε θα κλάσει. Εδώ, να η αλληλουχία εικόνων με τη σκηνοθετική επιμέλεια του Σταύρου Τάη συνοδεύει και τα Μαριάνο σχόλια. Αφού Ο Άρτα με 5 γκολ, αλλά γενικώς με εξαιρετική σεζόν. Γιος θρύλ του Αιγυπτιακού μπάσκετ, ο πατέρας του. Μια απλή αναζήτηση να κάνετε σε μια από τις μηχανές στο διαδίκτυο θα σας δώσει σχετικά αποτελέσματα. Τους έχοντες όρεξη περισσότερο το συγκεκριμένο σχολείο. Παίκτης Λαχείου ήρθε το καλοκαίρι στον Πανετολικό και σήκωσε πολύ από το βάρος στη διάρκεια της σεζόν. Τώρα το φάουλ για τους φιλοξενούμενους. Κάτσε αυτή τη φάση και το κλείνει. Τώρα έχει γυρίσει πίσω και ο Βέλιος για τον Ηρακλή για να δώσει ύψος στην άμυνα, καθώς προωθούνται Ναι. και ο Χαντάκιας και ο Παπάζογλου. Γκολ, γκολ, γκολ. Αυτό είναι καλό, το λέω εγώ, το λέω. Ο Βάρτα πιάνει αυτό στην κεφαλιά, ο Τσότρας όχι μακριά, ο Βέλιος με πίεση από τον Παπάζογλου. Η μπάλα θα φτάσει στον Καραγκούνη, αυτός διώχνει σημαντικό.